Βρισκόμαστε στο τέλος του καλοκαιριού του 490 π.Χ. Στις κορυφές της Πεντέλης ανάβουν φρικτορίες. Οι φλόγες είναι το σημάδι που ενημερώνουν την πόλη των Αθηναίων ότι ένας ογκώδης περσικός στρατός έχει αποβιβαστεί στην ακτή του Μαραθώνα. Η σκιά της περσικής αυτοκρατορίας έχει σκεπάσει το Αιγαίο πέλαγος. Δέσποτα, μέμνησο των Αθηναίων. Για την Αθήνα όμως δεν μπορεί να υπάρξει έλεος, καθώς μερικά χρόνια πριν, μαζί με την Ερέτρια, της οποίας όλοι οι κάτοικοι ήδη έχουν εχμαλωτιστεί, έχει βοηθήσει τους Έλληνες της Ιωνίας να επαναστατήσουν και να κάψουν τις Σάρδεις. Ένα χρόνο πριν, κατά τον Ηρόδοτο, όταν σε μια πράξη μεγαλοψυχίας, οι απεσταλμένοι του Δαρίου θα ζητήσουν απλά γη και είδωρ. Οι Αθηναίοι θα τους εκτελέσουν, καταβαραθρώνοντάς τους. Η προσβολή προς το μεγάλο βασιλέα δεν θα περάσει ατιμόρυτη. Μόνο ο όλεθρος περιμένει την πόλη της Παλάδας. Θα ισοπεδωθεί και οι κάτοικοι της θα υποδηλωθούν. Όλοι. Στην έκκληση βοήθειας προς τη Σπάρτη, οι καλύτεροι πολεμιστές της Ελλάδος σχηματίζουν μια ομάδα προς βοήθεια, αλλά μπορούν να ξεκινήσουν μόνο μετά την επόμενη Πανσέλινο λόγω θρησκευτικών υποχρεώσεων. Μη χάσουν το πανηγύρι στο χωριό κιόλας. Οι Αθηναίοι είναι μόνοι τους για την ώρα. Αρχηγοί του περσικού στρατού είναι ο Δάτης και ο Αρταφέρνης, οι οποίοι έχουν μαζί τους και τον Ιππία, γιο του τύραννου Πισίστρατου. Οι λόγοι που επιλέγεται ο Μαραθώνας για απόβαση είναι οι εξής: κοντινή απόσταση στην Ερέτρια, που έχουν ήδη καταλάβει, υπολογισμό σε πολιτική στήριξη των κατοίκων στους Πισιστρατίδες, στρατηγικά θέλουν αν γίνεται να παρασύρουν τον Αθηναϊκό στρατό μακριά από την πόλη, ώστε φιλοπερσικές δυνάμεις που υπάρχουν στην Αθήνα να καταλάβουν την εξουσία ή να παραδώσουν την πόλη την προσυμφωνημένη στιγμή. Τακτικά, αν εμπλακούν σε μάχη, η Πεδιάδα θα τους βοηθήσει να χρησιμοποιήσουν τους τοξότες και το ιππικό τους. Η βασική μας πηγή είναι ο Ηρόδοτος, ο οποίος δεν αναφέρει το πλήθος των Περσών, αλλά οι αρχαίες συγγραφείς τους υπολογίζουν σε 200.000 έως και 600.000. Οι σύγχρονοι ιστορικοί υπολογίζουν ότι στο Μαραθώνα παρατάσσονται 30 έως 50.000 στρατιώτες. Στην Αθήνα οι γνώμες διείστανται. Μία μερίδα ζητά να κλειστούν στην πόλη, να υπομείνουν πολιορκία και να περιμένουν τους Σπαρτιάτες να τους σώσουν. Ευτυχώς όμως, αυτή τη στιγμή ανάμεσα στους στρατηγούς βρίσκεται ένας πραγματικά σκληρός καριόλης. Ένας έμπειρος διοικητής ενάντια στους Πέρσες. Ο Μιλτιάδης του Κίμωνος. Έχοντας πολεμήσει τόσο ως σύμμαχος και ως εχθρός τους, γνωρίζει ότι η εμφάνιση του περσικού στρατού έξω από τα τείχη θα ενεργοποιήσει όλα τα σχέδια προδοσίας. Με τη σύμφωνη γνώμη του πολέμαρχου Καλίμαχου, 10.000 οπλίτες, 1.000 από κάθε φυλή, θα βγουν από τα τείχη. Οι υπόλοιποι θα μείνουν ως φρουρά στην πόλη. Αρματώνονται, αναλαμβάνουν τα όπλα τους, χαιρετάνε τους οικείους τους και ξεκινάνε μέσω της Κηφισιάς την πορεία για το Μαραθώνα. Η επιλογή έχει γίνει. Σύγκρουση επί του πεδίου. Οι ελεύθεροι άνδρες της Αθήνας θα συγκρουστούν με τους βαρβάρους. Φτάνοντας στην περιοχή, θα στρατοπεδεύσουν νότια του χήμαρου Χάραδρου, στο Ηράκλειο, ένα ναό προς τιμήν του Ηρακλή. Εκεί καταστρώνεται το πολεμικό σχέδιο και ενισχύονται από 1.000 πλατεείς συμμάχους. Από όσα μας αναφέρει ο Ηρόδοτος, ο Καλίμαχος και οι άλλοι στρατηγοί παραχωρούν την εκπεριτροπής αρχιστρατηγία στον Μιλτιάδη, οχυρώνονται στις παρυφές των λόφων, όπου προστατεύονται από το επίφοβο περσικό ιππικό και θα αναμείνουν την κατάλληλη στιγμή να επιτεθούν οι ίδιοι. Οι Πέρσες προωθούνται προς το χήμαρο και αρχίζουν ακροβολισμούς και προκλήσεις. Οι Έλληνες δεν τζιμπάνε, περιμένουν στις παρυφές. Ο Μιλτιάδης σκέφτεται πώς θα αντιμετωπίσει το εχθρικό ιππικό και έτσι διατάζει την κατασκευή φορητών οχυρώσεων. Τη στιγμή της μάχης πλησιάζουν Έλληνες του περσικού στόλου και ενημερώνουν ότι το ιππικό έχει αποχωρήσει από το περσικό στρατόπεδο, πιθανόν για κάποια επιδρομή ή ακόμα επιβιβάζει στα πλοία για να επιτεθεί κατά της ίδιας της Αθήνας. Η ευκαιρία που ζητάει ο Μιλτιάδης είναι εδώ και την αρπάζει. Παρατάσσει τις δυνάμεις των Ελλήνων με εντολή να απλωθούν καταλαμβάνοντας μία έκταση πλάτους 1.625 μέτρων. Είσαι με αυτή των εχθρών. Όλη η παράταξη αποτελείται αποκλειστικά από βαριά θωρακισμένους οπλίτες, το αποτελεσματικότερο πεζικό της Μεσογείου. Το μέσο της παράταξής τους είναι πιο εξασθενημένο σε αριθμό πολεμιστών και με μόνο 2 φυλές, με διοικητές τον Αριστίδη και τον Θεμιστοκλή. Τα άκρα της παράταξης ενισχύονται. Ο Δάτης διατάσσει στίφη ανδρών από όλα τα μέρη του κόσμου, αποτελούμενα από πεζικό κρούσις, ελαφρό πεζικό, τοξότες καθώς και πεζικό πολλαπλών ρόλων να παραταχθούν στα 2 άκρα του στρατεύματος. Στο μέσο βρίσκονται τα επίλεκτα βασιλικά στρατεύματα και οι τρομεροί σάκες πολεμιστές με τα εξωτικά τους πολεμικά τσεκούρια και τα τόξα τους. Οι Έλληνες προελάβουν αθόρυβα. Δεν ακούγονται πεάνες ούτε φωνές. Ο εξοπλισμός τους ζυγίζει περίπου 35 κιλά και θα χρειαστούν όλες τους τις δυνάμεις για αυτό που θα ακολουθήσει. 1.500 μέτρα τους χωρίζουν από τους εισβολείς. Ο ρυθμός προέλασης αυξάνεται.
Αυτό που βλέπουν οι Πέρσες είναι μια δύναμη μικρότερη από τη δική τους, χωρίς υποστήριξη τοξωτών ή ελαφρύ πεζικού. Θεωρούν ότι κάποια τρέλα έχει πιάσει τους Έλληνες. Ετοιμάζονται να τους θάψουν με τα βέλη τους, όπως κάνανε όπου τους βρίσκανε στην Ασία. 200 μόνο μέτρα χωρίζουν τις δύο στρατιές. Οι τοξότες των Περσών εξαπολύουν τα φωνικά τους βλήματα. Τότε από την ελληνική πλευρά ακούγεται το παράγγελμα «Έφοδος». Τώρα ένα χάλκινο τείχος τρέχει προς τους βαρβάρους. Ένα απόκοσμο βουητό από τον ήχο του μετάλλου, πεάνες και αλλαλαγμούς ακούγεται. Ακολουθεί βία σύγκρουση. Οι χαλκοντημένοι άνδρες πέφτουν πάνω στους κατά πλειοψηφία ελαφρύτερα οπλισμένους Πέρσες με λύσα. Τα μακρύτερα οπλιτικά δώρατα τσακίζουν ασπίδες, διαπερνούν θώρακες και σχίζουν σάρκες. Τα πλευρά του περσικού στρατού καταραίουν. Οι υποτελείς του Μεγάλου Βασιλέα βρίσκουν το τέλος του σοριδών. Όσοι μπορούν τρέχουν να σωθούν. Στο κέντρο τα πράγματα είναι διαφορετικά. Οι επίλεκτοι γηγενείς Πέρσες και οι πιστοί Σάκες δεν είναι υπόδουλοι. Είναι το οπλισμένο χέρι της αυτοκρατορίας και ξέρουν να νικάνε. Με τα δικά τους δώρατα, τα τσεκούρια και τα ξύφη, φωνεύουν αρκετούς. Πιέζουν και δημιουργούν απώλειες. Οι Έλληνες οπισθοχωρούν τακτικά προς τα πίσω. Τα δύο άκρα των Ελλήνων που έχουν καταβάλει τους Πέρσες τους εκδιώκουν από το πεδίο, πιθανότατα με τη συμβολή οπλισμένων δούλων που περίμεναν για αυτή τη στιγμή. Οι οπλίτες κάνουν αναστροφή και επιπέφτουν στα μετώπιστα των Περσών, που δεν απέχουν περισσότερα από 500 μέτρα. Ξεκινάει εκ νέου το αιματοκύλωμα. Οι Πέρσες συνεχίζουν να έχουν αριθμητική υπεροχή, αλλά πλέον είναι περικυκλωμένοι. Μάχονται σε ένα στενό χώρο που ευνοεί την πολεμική τέχνη των Ελλήνων. Συνεχίζουν να μάχονται ηρωικά, αλλά το ελληνικό κέντρο που μέχρι πρότινος οπισθοχωρούσε αντεπαιτήθηκε ορμητικά. Σε αυτή τη φάση, η πλευρά που διοικεί ο Καλήμαχος διαλύει τους Πέρσες απέναντί του, οι οποίοι τρέπονται σε φυγή και παρασύρουν όλη την περσική παράταξη. Η μάχη μετατρέπεται σε ανελαίτη καταδίωξη. Οι Πέρσες είτε φωνεύονται μέσα στον πανικό τους, είτε τρέχουν να ξεφύγουν μέσα στα έλλη, όπου πνίγονται αργά και βασανιστικά. Οι Έλληνες συνεχίζουν την καταδίωξη προς τα βορειοδυτικά, προς τα πλοία. Οι Πέρσες δημιουργούν μια ανθρώπινη μάζα σε μια στενή λωρίδα γης, μεταξύ στεριά και θάλασσας, προσπαθώντας να επιβιβαστούν. Οι παρατάξεις πλέον έχουν διαλυθεί και γίνονται προσωπικές μονομαχίες ομηρικού τύπου σώμα με σώμα. Οι Έλληνες έχουν καταληφθεί από το θεό του πολέμου. Χωρίς κανένα έλεος κατασφάζουν και τεμαχίζουν τους εισβολείς. Προσπαθούν να κάψουν τα πλοία και σε αυτό το στάδιο πεθαίνουν πολλοί επιφανείς Αθηναίοι, όπως και ο ίδιος ο Καλήμαχος, ο στρατηγός Στισίλαος και ο Κυνέγυρος, ο αδελφός του γνωστού Εσχύλου που τον ακροτηριάζουν καθώς προσπαθεί να κρατήσει ένα πλοίο με τα χέρια. Όσοι Πέρσες μπορούν, μπαίνουν στα πλοία τους και φεύγουν, έχοντας αφήσει κατά σύγχρονους υπολογισμούς πάνω από 6.000 νεκρούς και έναν άγνωστο αριθμό αγνοούμενων στα έλλη. Οι Αθηναίοι έχουν χάσει 192 άντρες. Φλόρι, χαλαρώσατε, δεν τελειώσαμε. Ο περσικός στόλος υπό τον Αρταφέρνη, ο οποίος παρά την ήττα του διαθέτει επαρκείς δυνάμεις, όλο το επικό και το διασωθέν πεζικό κατευθύνεται στην Αθήνα για να την καταλάβει, κατόπιν συμφωνίας με συνωμότες. Οι Αθηναίοι θα πραγματοποιήσουν έναν άθλο φυσικής και πνευματικής αντοχής. Ο Μιλτιάδης, για να προλάβει το μηχανισμό προπαγάνδας των συνωμοτών, θα αποστείλει τον ημεροδρόμο Φιδιππίδη να ανακοινώσει τη νίκη το γρηγορότερο δυνατόν και θα οδηγήσει τους οπλίτες των 9 φυλών με σύντομη πορεία πίσω στην Αθήνα. Οι Πέρσες, έκπληκτοι, θα δουν στην ακτή να τους περιμένει ξανά ο εφιάλτης που ζήσανε το πρωί. Όπως καταλαβαίνετε, τα μαζεύουν για να πάνε στο σπιτάκι τους. Η επέκταση της αχανούς αυτοκρατορίας των Περσών στη Δύση έχει ανακοπεί από μία μικρή πόλη κράτος, την Αθήνα. Ο Ηρόδοτος αναφέρει ότι μέχρι τον Μαραθώνα οι Έλληνες φοβόντουσαν τους Πέρσες. Όχι άδικα, καθώς σε όλες τις προηγούμενες μάχες εκ παρατάξεως είχαν κατατροπωθεί. Ο ελιγμός της διπλής υπερφαλάγγισης διδάσκεται έως και σήμερα στους στρατιωτικούς ηγείτορες. Η σωματική και ψυχική αντοχή του Αθηναίου οπλίτη, η στρατηγική και τακτική ιδιοφυΐα του Μιλτιάδη θα αλλάξουν την ισορροπία δυνάμεων σε μια περιοχή που περιλαμβάνει την Ανατολική Μεσόγειο και τη Μέση Ανατολή. Βρισκόμαστε στην αποφασιστική καμπή της ιστορίας που καταρρίπτεται το αίτο των Περσών. Τα επόμενα 50 χρόνια το μεγαλείο της Αθήνας θα ξεδιπλωθεί. Η φιλοσοφία και η δημοκρατία της θα διαποτίσουν την ανθρωπότητα και αυτό που αποκαλούμε δυτικό πολιτισμό έως σήμερα. Όπως είπε και ο Κωστής Παλαμάς, οι μαραθώνες γεννούν παρθενώνες. Εάν σας άρεσε αυτή η νέα σειρά, μπορείτε να μας ακολουθήσετε στα υπόλοιπα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και φυσικά να στηρίξετε την προσπάθειά μας μέσω PayPal. Έως την επόμενη φορά, να είστε καλά.